Καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε τη Joyetech το Ego IO, ένα πάρα πολύ καλό τσιγάρο που θα ικανοποιήσει όχι μόνο όσους πάνε να ξεκινήσουν στην κατηγορία του ηλεκτρονικού τσιγάρου, αλλά και τους πιο έμπειρους ατμιστές. Να δούμε λίγο τι περιλαμβάνει η συσκευασία μέσα. Αυτό είναι το τσιγάρο, πάρα πολύ κομψό, ελαφρύ. Να δούμε και το κουτάκι τι περιλαμβάνει μέσα. Έχουμε το καλώδιο φόρτισης USB, δύο αντιστάσεις στα 0,6 ohm και ένα τρυπάκι επιστόμιο ανταλλακτικό. Να δούμε λίγα πράγματα για το τσιγάρο. Αυτό είναι λοιπόν το Joyetech Ego IO All in One, όλα σε ένα δηλαδή. Ξεβιδώνει από πάνω, αλλά προσοχή, περιστρέφει χωρίς να βιδώνει να ξεβιδώνει. Για να ξεβιδώσουμε πιέζουμε προς τα κάτω και περιστρέφουμε. Προστασία λοιπόν για τα παιδιά, child proof, να το πούμε και λίγο στην αγγλική. Η δεξαμενή του χωράει 2 ml μέσα και μπορούμε να καταλάβουμε στα δίχρωμα γεμίζουμε μέχρι εδώ που αρχίζει τη χρωμία, γιατί μετά μπαίνει η αντιστασούλα μας, οπότε ανεβαίνει το υγρό. Στα μονόχρωμα σε αυτό το σημείο θα δούμε 2 εγκοπούλες. Βιδώνουμε ενώ έχουμε βάλει το υγρό μας και είναι έτοιμο. Εδώ πίσω είναι η θύρα USB για να το φορτίζουμε το τσιγάρο μας και εδώ είναι το fire button. Όπως όλα τα τσιγάρα, 5 φορές το κουμπί κλειδώνει, 5 ξεκλειδώνει. Προσέξτε ότι υπάρχει και φωτισμός μέσα, δεν ξέρω αν φαίνεται, κόκκινο. Έχουμε δυνατότητα, θα σας το δείξω αυτό στην πορεία, να επιλέξουμε και το χρωματισμό που είναι της αρεσκίας μας. Ο φωτισμός αυτός βοηθάει γιατί, πατώντας λοιπόν το κουμπί, ατμίζουμε και μόλις το αφήνουμε, αν ο φωτισμός είναι μόνιμος για λίγη ώρα, σημαίνει ότι η μπαταρία μας είναι πάνω από το 80%. Αν αναβοσβήνει αργά, είμαστε στο 40%. Και αν αναβοσβήνει πάρα πολύ γρήγορα, είμαστε κάτω από το 40% και στην πορεία θα ξεμείνουμε. Όταν λοιπόν είναι κλειδωμένο και πατήσω μόνιμα το κουμπάκι, βλέπουμε ότι μπορούμε, κάνοντας κλικ, να αλλάξουμε τους χρωματισμούς μας. Πράσινο, CL, κόκκινο, μοβ, κίτρινο, λευκό και μπλε. Εξαιρετική λοιπόν επιλογή για κάθε νέο ατμιστή και αρκετά οικονομική και σίγουρα δεν θα αφήσει αδιάφορους και τους πιο έμπειρους ατμιστές, γιατί όπως είπαμε είναι ένα πάρα πολύ καλό και πάρα πολύ δυνατό τσιγάρο για κάθε χρήστη που ατμίζει. Joyetech Ego IO λοιπόν, all in one, όλα σε ένα. Η δεξαμενή μας χωράει 2 ml υγρό. Είναι πάρα πολύ εύκολο στη γέμισή του και δεν χρειάζεται να έχουμε το μυαλό μας στο πώς θα το γεμίσουμε. Δεν έχουμε υπερχειλήσεις και όλα τα σχετικά που είχαμε παλιότερα σε άλλες δεξαμενές. Αξίζει να το δοκιμάσετε και σίγουρα θα μείνετε ικανοποιημένοι. Αυτά για το Joyetech Ego IO. Θα συνεχίσουμε με ένα επόμενο προϊόν. Γεια σας.